Τι κάνεις, έλα, να πιούμε ένα ουζάκι. Γεια σας παιδιά, τι νέα, τι γράφουν σήμερα οι εφημερίδες? Τι να γράφουν, τα ίδια και τα ίδια. Πολλά προβλήματα έχει η χώρα μας. Πολλά προβλήματα. Βασίλη! Τι θα πάρουν τα παιδιά? Φέρμας 3 ουζάκια. Και κανένα μεσεθάχη. Μεσημέρι στις Ακρόπολης τα νεύη από λιλιστές κάλναν τις πέτρες τις ζεστές διμέρι. Το μοναστηράκι βαβαρί χωροθυλάκι μες στην αγγίλια χορεύουν μπρος το βασιλιά σιρτάκι. Συγκρίτηκες λιμάνι θα στείλουμε φυρμάνι σε πολιτείες και χωριά. Θα στείλουμε φυρμάνι να ακούν οι πολιτσμάνοι. Σας έφερα 8 ποδάκι, καλά μαράκια, ντομαδάκια και φρέσκο ψωμάκι. Ευχαριστούμε, καφίσε και εσύ. Άντε στην Ιάβας. Στην Ιάβας. Είμαι η Θά Αθηνά, Θά της Σοφίας. Έδωσα το όνομά μου στην πόλη σας και πάντα την προσέχω. Α, για αυτό ονομάστηκε η πόλη μας. Αθηνά. Αθήνα, Αθηνά. Τι ωραίο όνομα. Αυτή η πόλη είναι ευλογημένη, γεμάτη με μάρμαρα και αρχαία μνημεία. Ακρόπολη, Πανθηνώνα. Αθήνα, Αρχόντισσα, Αθήνα, κυρά. Όσοι σε επισκέπτονται τους κλεβείς στην καρδιά. Ομορφιά μοναδική, στολίδι της Μεσογείου. Αθήνα γλυκά, σαν και Αθήνα στον κόσμο καμία. Ακρόπολη Παρθενώνας των Ελλήνων θησαύρος. Μνημείο γνώσης περηφανίας στον κόσμο ξακούστο. Αυτή είναι η πόλη. Η Αθηνά πήρε το όνομά της από τη θεά Αθηνά, τη θεά της Σοφίας που ήταν κόρη του Δία. Λένε ότι η θεά βγήκε μέσα από το κεφάλι του Δία και ήταν η αγαπημένη του κόρη. Κάτω από τον ήλιο της Ελλάδας, η Ακρόπολη είναι μνημείο αθάνατο. Παιδιά, ο τόπος αυτός είναι δοξασμένος. Ναι, συμφωνώ, είναι δοξασμένος. Με τέτοια ιστορία η χώρα μας θα είναι πάντοτε το στολίδι του κόσμου. Αθήνα, Ακρόπολη, στολίδι όλου του κόσμου. Άντε στην Ιάβας! Ένα μεσημέρι στις Ακρόπολης τα νεύη από λιλιστές κάλναν τις πέτρες τις ζεστές διμέρι. Το μοναστηράκι βαβαρί χωροθυλάκι μες στην αγγίλια χορεύουν μπρος το βασιλιά.